σας φίλοι μου, σήμερα θα σας δείξω κάτι ξεχωριστό. Θα κάνουμε ένα σνακ. Έχουμε τη τορτίγια και θα κάνουμε πατατάκια τορτίγια. Έχουμε και τα μπαχαρικά, θα τα τηγανίσουμε. Θα σας δείξω τώρα, εδώ έχουμε τη τορτίγια. Πρέπει να γίνει τριγωνάκι. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ. Ένα τριγωνάκι. Ορίστε. Τόσα είναι και οι τορτίγες, τόσες είναι. Τέτοιο σχήμα έχουν. Και από αυτό το κομμάτι. Και έτσι. Λοιπόν, θα κάνουμε όσες τορτίγες θέλουμε, έτσι θα τις τηγανίσουμε σε καυτό λάδι και με το που βγούνε κατευθείαν θα βάλουμε ό,τι μπαχαρικά θέλουμε. Εγώ θα βάλω καπνιστή πάπρικα, γλυκά πάπρικα, κουρκουμά και αλάτι. Πάμε να τις τηγανίσουμε. Λοιπόν, έχουμε κόψει τις τορτίγες μας, είναι έτοιμες. Έχουμε ανακατέψει σε ένα πιάτο, σε ένα μπολάκι τα μπαχαρικά μας και όταν θα γίνουν οι τορτίγες, τις τηγανίσουμε, θα τις βάλουμε πάνω σε απορροφητικό χαρτί. Θα τις βάλουμε σε ένα μεγάλο μπολ, θα ρίξουμε και τα μπαχαρικά κατευθείαν να τα ανακατέψουμε για να κολλήσουν πάνω τα μπαχαρικά, πάνω στη τορτίγια. Και έχουμε και μετά κάτι πολύ ωραίο να τις συνοδεύσουμε. Το λάδι μας έχει κάψει. Οπα, τα κάνουμε. Βάζουμε τις τορτίγες να πάρουν ωραίο χρώμα και να γίνουν σαν πατατάκια. Να δούμε. Γίνονται πολύ γρήγορα. Γι' αυτό μην το έχετε στο δυνατό, να κάψει το λάδι και μετά κατεβάστε το στο 7 από το 9. Και έτσι θα φάμε πατατάκια τορτίγια. Θα τη συνοδεύσουμε και με μια ωραία dip σάλτσα. Τα βγάζουμε σε απορροφητικό χαρτί για να κάνουμε και τα υπόλοιπα. Τα τηγανίσαμε, είναι έτοιμα, τώρα θα τα βάλουμε στο μπολάκι. Τώρα έτσι ζεστά που είναι, τα ακούτε κιόλας, έγιναν πραγματικά σαν πατατάκια. Και θα βάλουμε από πάνω τα μπαχαρικά. Ίσως είναι και πολλά αυτά που έφτιαξα και θα τα ανακατέψουμε. Έχουμε ανακατέψει. Είναι πραγματικά πολύ ωραία. Πάμε να τα δοκιμάσουμε. Τα πατατάκια μας, τορτίγια, είναι έτοιμα. Θα τα συνοδεύσουμε με αυτή τη σάλτσα. Είναι λίγο τσίλι η σάλτσα. Να δούμε. Κοιτάξτε. Είδατε. Έγιναν όντως πατατάκια. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραία. Πρέπει να τα δοκιμάσετε. Γρήγορα. Σε 10 λεπτά τα κάναμε. Σε 10 λεπτά κάναμε σπιτικά πατατάκια από τορτίγια. Κάντε ένα sub και ένα like στο κανάλι μου και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!